Γεια σας και πάλι στο Γνώσης Plus. Σήμερα θα μιλήσουμε για την τσέπη μας. Πολλοί με ρωτάτε πώς μπορούμε να αυξήσουμε την αποταμίευσή μας. Η απάντηση δεν είναι μόνο στο να αυξήσουμε τα έσοδά μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να δούμε πού χάνουμε χρήματα και να κάνουμε εκείνες τις ενέργειες οι οποίες χρειάζονται ώστε να μειώσουμε αυτή την αιμορραγία. Σήμερα θα δούμε δύο σημαντικά σημεία, δύο λάθη, επιτρέψτε μου να πω, που κάνουμε και όταν τα διορθώσουμε, αυτό θα μας βοηθήσει να αλλάξουμε την οικονομική μας κατάσταση. Είστε έτοιμοι? Γιατί ξεκινάμε. Το πρώτο σημείο από τα δύο που θα ήθελα να θίξω είναι οι παρορμητικές αγορές, οι οποίες οδηγούν στην υπερκατανάλωση. Τι εννοούμε όμως με την παρορμητική αγορά? Είναι η απόφαση του να αγοράσουμε κάτι το οποίο δεν είχαμε προσχεδιάσει, ούτε το είχαμε και ανάγκη. Όμως, σειρώμενοι από μια στιγμιαία συναισθηματική αδυναμία, προβήκαμε σε αυτήν την ενέργεια της αγοράς. Όταν τώρα αυτή η παρορμητική αγορά γίνεται σε τακτικό επίπεδο, αυτό μας οδηγεί στην υπερκατανάλωση, η οποία, πιστέψτε με, αποτελεί βόμβα για τον οικονομικό προϋπολογισμό είτε της οικογένειας είτε το προσωπικό μας. Πάμε να δούμε όμως τώρα και να αναλύσουμε ποιες μπορεί να είναι οι αιτίες οι οποίες μας οδηγούν στις παρορμητικές αγορές. Ειδικά στις μέρες μας, σημαντική αιτία αποτελεί στην αισθηματική μας κατάσταση. Πολλές φορές μπορούμε να είμαστε πιεσμένοι από τη δουλειά, να έχουμε άγχος, να είμαστε αγχωρημένοι γιατί κάτι συνέβη και θεωρούμε ότι προβαίνοντας σε μία αγορά αυτό θα μας βελτιώσει συναισθηματικά, θα μας δώσει μια χαρά, η οποία δυστυχώς όμως διαρκεί μόλις 5 λεπτά. Ένας δεύτερος παράγοντας αποτελεί η ψευδαίσθηση της ευκαιρίας. Πότε συμβαίνει αυτό? Αυτό συνήθως συμβαίνει είτε όταν σκρολάρουμε στο κινητό μας βλέποντας βιντεάκια και τότε το Instagram και ο αλγόριθμος μας πετάει διαφημίσεις όπου έχουν προσφορές, όπου είναι το τελευταίο τεμάχιο το οποίο πρέπει να πάρεις, έχει εκπτώσεις, είναι μόνο για σήμερα. Ο φόβος ότι θα χάσουμε την προσφορά μας οδηγεί πολλές φορές στο να κάνουμε μια παρορμητική κίνηση και να αγοράσουμε ένα προϊόν το οποίο δεν έχουμε καθόλου ανάγκη. Το ίδιο μπορεί να συμβεί και όταν περπατάμε έξω και έχει εκπτώσεις. Και επειδή έχει μια πάρα πολύ καλή έκπτωση, φερειπίν σε ένα μπλουζάκι, και από 100 ευρώ κάνει μόλις 50, θεωρούμε ότι είναι έκπτωση, ότι πρέπει να το πάρουμε και θα κερδίσουμε 50 ευρώ. Στην πραγματικότητα όμως, αν δεν καλύπτει μια πάγια και διαρκή ανάγκη αυτό το προϊόν το οποίο αγοράζουμε, στην ουσία δεν κερδίσαμε 50 ευρώ, αλλά χάσαμε 50 ευρώ. Οπότε έχει σημασία να το προσέξουμε αυτό το σημείο. Κάτι άλλο το οποίο μας επηρεάζει είναι και η κοινωνική πίεση και το στάτους το οποίο μπορεί να έχουμε. Κυρίως επηρεαζόμαστε από ανθρώπους που ανήκουν στην ίδια οικονομική κατάσταση με εμάς, όπου όταν αυτοί προβαίνουν σε διάφορες αγορές, αυτό μας επηρεάζει και μας δημιουργεί και εμάς μία ανάγκη την οποία μπορεί να μην είχαμε ποτέ. Σημαντικό να αναφερθεί εδώ είναι και η ευκολία της τεχνολογίας. Με το One Click Buy έχεις δυνατότητα πάρα πολύ γρήγορα από το κινητό σου να κάνεις μια αγορά. Αυτό αποτελεί σαν επιταχυντή των παρορμητικών αγορών. Τέλος, για μένα κάτι το οποίο είναι εξίσου πάρα πολύ σημαντικό και το οποίο μπορεί να σε βοηθήσει να ξεφύγεις από όλη αυτή τη λούπα είναι το να έχεις ένα πλάνο, να έχεις ένα οικονομικό πλάνο είτε οικογενειακό είτε προσωπικό σε επίπεδο μήνα αλλά και έτους. Όταν καταγράφεις τα έξοδά σου και ξέρεις ποιες είναι οι σημαντικές σου ανάγκες, δεν επηρεάζεσαι εύκολα από τα ερεθίσματα, δεν είσαι τόσο ανοιχτό στα ερεθίσματα. Έτσι, κάθε επιθυμία σου δεν βαφτίζεται σε ανάγκη. Και αυτό σε κάνει να γλιτώνεις πάρα πολλά έξοδα. Ξέρεις ότι το 89% των καταναλωτών που προέβη σε παρορμητικές αγορές το έτος 2024 είχε ένα μηνιαίο κόστος περίπου 260 ευρώ, που ισοδυναμεί σε λίγο πάνω από 3.000 ευρώ σε επίπεδο έτους. Επίσης, κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό είναι ότι από τις αγορές οι οποίες προκύπτουν λόγω της παρόρμησης, το 40 με 60% αυτών των αγορών μετά από 1-2 φορές που θα το χρησιμοποιήσουμε, δυστυχώς καταλήγει στο ντουλάπι. Οπότε εκεί συνειδητοποιείς και τα χρήματα τα οποία χάνεις. Τώρα, τι πρέπει να σκεφτούμε πριν να ολοκληρώσουμε την αγορά? Πρώτον, κάτι το οποίο μπορεί να μας βοηθήσει για να αποφύγουμε όλα αυτά τα θέματα είναι, όπως είπαμε, οικογενειακός προγραμματισμός σε επίπεδο μήνα. Κάτι άλλο είναι πριν προβούμε στην τελική αγορά να σκεφτούμε, μου καλύπτει αυτό τις ανάγκες μου, πόσο συχνά θα το χρησιμοποιήσω αυτό το προϊόν που πάω και αγοράζω. Επίσης, αν δεν είσαι σίγουρος, δώσε στον εαυτό σου 1-2 ημέρες να το σκεφτεί. Δεν σε πιέζει κανείς να το πάρεις εκείνη τη στιγμή. Ευκαιρίες πάντα θα υπάρχουν. Αν δώσει όμως τον εαυτό σου 1-2 ημέρες να το σκεφτεί και δεις
ότι αυτή η ανάγκη σου επιμένει, όντως το χρειάζεσαι και καλό να το αγοράσεις. Αφού δεν το βρίσκεις ευκαιρία, ακόμη καλύτερα. Αν όμως δεν επανέλθεις, σημαίνει ότι εν τέλει δεν το έχεις και ανάγκη. Τέλος, καλό είναι να έχουμε κατά νου ότι καλό να σταματήσουμε να αγοράζουμε πράγματα που δεν χρειαζόμαστε, με λεφτά που ενδεχομένως να μην έχουμε, για να εντυπωσιάσουμε ανθρώπους που μπορεί και να μην συμπαθούμε. Ο δισεκατομμυριούχος Kevin O'Leary είπε κάτι το οποίο, μπορεί να ακούγεται και λίγο ακραίο, άλλος να έχει και βάση. Αν παραγγέλνεις delivery, είναι σαν να πετάς τα λεφτά σου στα σκουπίδια. Το να αγοράσεις τακτικά φαγητό από delivery δεν κάνει μόνο κακό στην υγεία σου, το οποίο θα μπορέσουμε να λύσουμε σε κάποιο επόμενο βίντεο, αλλά είναι και σε ένας φόρος τον οποίο πληρώνεις στην τσέπη σου. Σε επίπεδο έτους, τα έξοδα για τον μέσο Έλληνα από το food delivery φτάνουν έως και τα 1.800 ευρώ. Οπότε καταλαβαίνεις ότι αν αμείβεσαι με έναν μισθό γύρω στα 1.200-1.300 ευρώ, αυτό ισοδυναμεί περίπου με 1,5 μισθούς ανά έτος. Σκέψου ότι ένα γεύμα το οποίο σπίτι σου κοστίζει 4-6 ευρώ, όταν φτάνει στην πόρτα σου από το delivery μπορεί να φτάσει στα 12 έως και τα 15 ευρώ. Εκεί μπορεί να ρωτιέσαι, για ποιο λόγο υπάρχει αυτή η διαφορά στην τιμή. Όταν παραγγέλνεις απ' έξω φαγητό, εκτός από τις πρώτες ύλες, έχεις να πληρώσεις την επιχείρηση, η οποία έχει ενοίκια, έχει μισθούς, έχει ασφαλιστικές εισφορές, έχει ρεύματα και επίσης πρέπει να έχει και ένα κέρδος ο επιχειρηματίας και η επιχείρησή του. Επιπλέον, καθώς συνήθως χρησιμοποιούμε food delivery services, δεν θα πληρώσει την πλατφόρμα κάποια χρήματα. Υπάρχει ένα charge fee. Τέλος, και το παιδί που κάνει delivery και αυτός έχει ένα πλέον κόστος στη συνολική παραγγελία. Δεν θα αφήσει και ένα tip. Μην αναρωτιέσαι μετά πώς έφτασε στα 14 και 15 ευρώ. Τι μπορεί να κάνεις τώρα για να περιορίσεις τον delivery στο σπίτι σου. Ο πρώτος κανόνας είναι μήπως μπορούμε τις Κυριακές να ετοιμάζουμε κάποια γεύματα τα οποία θα μας καλύψουν 2-3 γεύματα μέσα στην εβδομάδα. Αυτά μπορεί να είναι όσπρια τα οποία αντέχουν μακαρονοειδή και τέτοιου είδους φαγητά. Επιπλέον, όταν πάμε στο σούπερ μάρκετ, αγοράζουμε προϊόντα τα οποία μπορούμε πολύ γρήγορα να τα κάνουμε ένα γεύμα. Αυτό μπορεί να είναι ένα γιαούρτι που μπορεί να βάλεις δημητριακά, να βάλεις ξηρούς καρπούς. Μπορεί να είναι αυγά, scrambled eggs, τα οποία γίνονται γρήγορα. Άρα, έφερα κάποια παραδείγματα. Σημαντικό είναι να έχεις στο ψυγείο σου με το που το ανοίγεις προϊόντα τα οποία μέσα σε 5 δεκαλεπτάκια μπορεί να ετοιμάσεις γρήγορα ένα γεύμα. Τρίτον, ωραίο και ενδιαφέρον είναι, τώρα λοιπόν που λες όχι στο delivery και γλιτώνεις 10 ευρώ, μπορείς αυτά τα χρήματα να τα βάζεις σαν δώρο, σαν reward στον εαυτό σου, στον αποταμιευτικό λογαριασμό. Είναι ένα gamification, αν μπορούμε να το πούμε. Από τον αποταμιευτικό μπορούμε να δούμε μετέπειτα πώς αυτά τα χρήματα μπορούν να σου αποφέρουν και άλλα χρήματα. Αλλά αυτό θα το δούμε σε ένα επόμενο επεισόδιο. Αυτά λοιπόν για σήμερα. Ανέφερα 2 κύρια σημεία τα οποία μπορούν, αν τα διαχειριστείς πιο σωστά, να βελτιώσουν πολύ την οικονομική διαχείριση και το πού πάνε τα έξοδα. Εγώ αυτό που θα ήθελα είναι και δικά σου σχόλια, πού εσύ εξοδεύεις τα χρήματά σου. Έχει σημασία, θα με βοηθήσει και εμένα να φτιάξουμε και το δεύτερο μέρος αυτής της θεματικής. Τέλος, ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους εσάς που μου δώσατε feedback για το πρώτο βιντεάκι. Τα περισσότερα τα σχόλια προσπάθησα να τα κάνω incorporate, να τα εντάξω σε αυτό μου το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Γνώσεις Plus, γιατί εξελισσόμαστε παρέα. Σας περιμένω στο επόμενο βίντεο να είμαστε πάλι μαζί. Όπως λένε και οι Γάλλοι, à bientôt ή αλλιώς εις το επανειδήν. Γεια σας.